90. Τους πετύχαμε. 69 studio speaking. Τι έγινε ρε? Έπιασε αμερικανική βάση. Τι πράγμα? Μου μίλαγε αμερικανικά. Σπίτι μου έλεγε. Ας την πλάκα ρε, άσε να πάρω εγώ, φύγε. Studio speaking. Βασικά να πούμε, υπάρχει κανείς εκεί πέρα που να μιλάει ελληνικά? Λέγεται, ακούω. Βασικά να πούμε, εκεί έχετε ένα ραδιοφωνικό σταθμό, έτσι? Ναι, τι δίσκο θέλετε να σας βάλουμε? Δεν θέλουμε δίσκο ρε αγοράκι. Θέλουμε να αλλάξετε συχνότητα καθότι έχουμε κι εμείς ραδιοφωνικό σταθμό και πέφτετε πάνω μας. It's impossible. Δεν το πιάσα. Λέω βασικά είναι αδύνατο να αλλάξετε εσείς. Τι έγινε? Αδύνατον λέει να αλλάξουμε εμείς λέει. Τσόρα, Ναι. φύγε. Studio speaking. Αρβανίτικα ξέρεις? Ποιος είσαι ρε, τι θες? Άλλαξε συχνότητα γιατί θα έρθουμε εκεί φιλάρα να πούμε και να στα κάνουμε γυαλιά καρδιά. Understand? Άντε πνίξου ρε, άντε πνίξου. Πάνω κράτα με. Τι έγινε ρε? Μου είπε άντε πνίξου. Τι σου είπε? Άντε πνίξου. Με είπε και ρε. Σε είπε ρε? Ναι ρε.